Να πάμε στο θέμα της δίκης του σχεδίου. Πώς το αξιολογείτε, αν θεωρείτε πως μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο μιας κουβέντας που θα φέρει όφελος ή αν θεωρείτε πως υπάρχουν κενά και ανάγκη για διορθώσεις. Καταρχάς, το συγκεκριμένο σχέδιο είναι ένα σχέδιο. Είναι μία πρόταση. Αυτή η πρόταση λοιπόν μετά από διαβούλευση θα παντρευθεί εντός εισαγωγικών, δηλαδή θα συμπληρωθεί, θα τροποποιηθεί, θα διορθωθεί με τις προτάσεις των τοπικών φορέων, των δημάρχων, της περιφέρειας, των βουλευτών, του ΕΒΕ, των πάντων και θα βγει ένα τελικό σχέδιο το οποίο, στο οποίο δεν έχει τόσο μεγάλη αξία εάν θα έχει προβλεφθεί το 100% των προτάσεων, αλλά κατά πόσο θα είμαστε ικανοί μέσα στα χρονικά πλαίσια τα οποία θα έχουμε να απορροφήσουμε όλα αυτά τα χρήματα τα οποία θα μας διατεθούν. Γιατί δυστυχώς για εμάς δεν θα έχει τρόπο υλοποίησης όπως είναι ο αναπτυξιακός πόρος, αλλά από ό,τι φαίνεται θα είναι μια διαδικασία παρόμοια με αυτή τον ΕΣΠΑ. Του τεστ σημαίνει θα υπάρχουν κάποιες διαδικασίες οι οποίες θα είναι χρονοβόρες, θα πρέπει να υπάρξουν μελέτες για τα έργα υποδομής τα οποία θα προβλέπονται και εκεί στο οποίο νομίζω ότι θα είμαστε πιο ευέλικτοι είναι τα κίνητρα τα οποία δίνονται ως προς τα αναπτυξιακά κίνητρα, δηλαδή την πρημοδότηση των νέων επιχειρήσεων ή των παλιών, την πρημοδότηση των φορολογικών συντελεστών, την πρημοδότηση των φοροαπαλλαγών ή της μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών. Εκεί θα είμαστε λίγο πιο ευέλικτοι και νομίζω θα περπατήσουμε πιο γρήγορα. Για όλα τα υπόλοιπα υπάρχει τεχνογνωσία, υπάρχει εμπειρία. Απομένει σε εμάς να εφαρμόσουμε το Σύν Αθηνά και Χειρακίνη. Πρέπει και εμείς λοιπόν να βοηθήσουμε ώστε τα χρήματα αυτά να τα απορροφήσει η περιφέρειά μας και μιλάω για τον άξονα Φλόρινα, Κοζάνη, Κενό και το Δήμο Μεγαλόπολης, γιατί σε διαφορετική περίπτωση από ό,τι φαίνεται επειδή είναι δυναμικό το πρόγραμμα, όποιες περιφέρειες δεν τα απορροφήσουν από τις 41 τις λιγνητικές θα πάνε στις υπόλοιπες οι οποίες έχουν μεγαλύτερη ετοιμότητα. Πάντως οι επιδόσεις μας ως περιφέρεια δεν είναι και καλύτερες στην απορρόφηση. Άρα πρέπει να μας προβληματίσει αυτό. Και με δεδομένο την εμπειρία που κι εσείς έχετε, κύριε Αντωνιάδη, μας παίρνουν τα χρονοδιαγράμματα να υλοποιήσουμε ένα τέτοιο φιλόδοξο πρόγραμμα, γιατί είναι πολύ στενά τα χρονοδιαγράμματα. Να σας πω, η παρατήρηση είναι πολύ σωστή την οποία κάνατε. Συμφωνώ κι εγώ ότι θα χρειαστεί να τρέξουμε πάρα πολύ. Τα χρονοδιαγράμματα βέβαια να ξέρετε ότι είναι ίδια για όλες τις περιφέρειες. Δεν είναι μόνο για μας. Τώρα, σας είπα ότι ένα μεγάλο μέρος μας συμφέρει. Καταρχάς, αν θα με ρωτούσατε εμένα, εγώ θα έλεγα ότι μακάρι όλο αυτό το ποσό να δοθεί σε κίνητρα, κυρίως εννοείται αναλογικά, ένα 50 με 60% σε νέες επιχειρήσεις. Έχει ενδιαφέρον να το ρωτήσουμε Κατερίνα και Κώστα και το αν έχουν καμφθεί οι προσωπικές του αντιδράσεις και αντιρρήσεις. Γιατί θα θυμάστε και εσείς από τους κυβερνητικούς βουλευτές, ήταν αυτός ο οποίος εξέφρασε πιο έντονα τις επιφυλάξεις του το προηγούμενο διάστημα. Το θυμάσαι, Κατερίνα, έτσι. Ναι, έτσι ακριβώς. Και θα ρωτήσουμε βέβαια στα πλαίσια της διαβούλευσης τι διαφορετικό θα ήθελα να δει στο σχέδιο για την Φλόρινα. Κοινοβουλευτικός βουλευτής είναι στην Φλόρινα. Ωραία. Ναι. Κύριε Αντωνιάδη, είχαμε μια διακοπή. Συνεχίστε, παρακαλώ. Συνεχίζω. Λέω λοιπόν ότι όντως υπάρχει πρόβλημα στο θέμα της απορρόφησης και θα υπάρχει. Απλώς μόνο επισημαίνω ότι αυτό ισχύει, είναι το ίδιο το χρονοδιάγραμμα και για τις 41 λιγνητικές περιφέρειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η δική μου άποψη θα ήταν, εάν ήταν δυνατόν, θα ήθελα, επειδή ο μεγαλύτερος καρκίνος της Δυτικής Μακεδονίας και της Φλόρινας ακόμα περισσότερο είναι η ανεργία, μακάρι να δοθούν όλα τα χρήματα σε νέες επενδύσεις, σε νέες επιχειρήσεις, εννοείται και παλιές, δηλαδή να μπει ένα ποσοστό 40% στις υπάρχουσες και 60% σε νέες επιχειρήσεις, να έρθουν να επενδύσουν νέες επιχειρήσεις και αφήνω από έξω φωτοβολταϊκά και αιωλικά για άλλες επιχειρήσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και να πιάσουν δουλειά όλα τα νέα τα παιδιά, συν βεβαίως και αυτοί οι άνεργοι οι οποίοι δούλευαν σε σχετικές με το λιγνίτι δουλειές. Mm-hmm. Αυτό θα ήταν ευλογία. Το σκέπτεσαι ξαφνικά να μειωθεί στο μηδέν η ανεργία. Μακάρι να δίνονταν όλα εκεί τα κίνητρα και ό,τι έργα υποδομής θέλαμε να τα κατασκευάζαμε από το ΕΚΤΟ ΕΣΠΑ.
Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Δεν θα προλάβω να κάνω την ερώτηση που θέλω. Και βέβαια μπήκε στο τραπέζι και κάτι άλλο. Κάθε κάτοικος της Δυτικής Μακεδονίας να πάρει 1.200.000 και να αξιοποιήσει τα χρήματα όπως θέλει για την επόμενη μέρα. Για τη μεταλιγνίτη εποχή. Πάντως θα ήταν ότι καλύτερο αυτό. Αυτά δεν γίνονται. Δεν έγιναν ποτέ και δεν πρόκειται να γίνουν. Δεν ξέρω, θα τον δούμε τον κύριο Αντωνιάδη. Θα τον δούμε και θα του θέσει ερώτηση η Κατερίνα Μαρκοπούλου. Κύριε Βουλευτά, κύριε Αντωνιάδη, τώρα στα πλαίσια της διαβούλευσης του σχεδίου, τι θα προσθέσετε εσείς στο υπάρχον σχέδιο που θα αφορά τη Φλόρινα, κάτι που θα θέλατε να γίνει στην μεταλιγνίτη εποχή? Σας απάντησα, δεν ακουγόμασταν. Ναι, δεν ακουγόσασταν, γι' αυτό και εγώ επανέλαβα την ερώτηση. Είναι μια σειρά από έργα τα οποία δεν θα προτείνει ο καθένας ξεχωριστά τα δικά του, αλλά θα είναι σε συνεννόηση των βουλευτών, των δημάρχων και της περιφέρειας. Το ένα θα συμπληρώνει το άλλο και βεβαίως θα είναι και σε συνεννόηση και σε συμπλήρωμα των όποιων επενδύσεων μεγάλων έρθουν στην περιοχή, τα οποία, οι οποίες θα έχουν ανάγκη αυτή την ενίσχυση. Π.χ. εφόσον γίνουν οι απαραίτητες επενδύσεις ιδιωτικές στη βιομηχανική ζώνη, αυτό το οποίο στερεί τη βιομηχανική ζώνη αυτή τη στιγμή είναι η σιδηροδρομική σύνδεση, είναι μια απόσταση 200-300 μέτρα, οπότε θα γίνει λοιπόν αυτή η σύνδεση, θα γίνονται απαραίτητα οι απαραίτητες πολεοδομικές ρυθμίσεις σε σχέση με αποχετεύσεις, με υδρεύσεις και με όλα αυτά, ό,τι χρειάζεται για να λειτουργεί καλύτερα η βιομηχανική ζώνη. Εννοείται ότι κάποια έργα όπως ο κάθετος άξονας, ο οποίος θα βοηθήσει τις επιχειρήσεις αυτές να μεταφέρουν τα εμπορεύματά τους πιο γρήγορα στο μεγαλύτερο λιμάνι της Βόρειας Ελλάδας, που είναι η Σαλονίκη, άρα να συνδεθούμε την Πτωλεμαϊδα με τετράϊκνο. Και εννοείται ότι αυτό δεν θα μπει στα χρήματα της μεταλιγνητικής, αλλά θα είναι ένα έργο συνοδευτικό από το ΕΣΠΑ. Τα αρδευτικά τα οποία είναι απαραίτητα και μεταποιητικές επιχειρήσεις, οι οποίες σίγουρα θα μπουν μέσα στην ενίσχυση στα ειδικά κίνδυνα τα οποία προβλέπουμε, αυτά τα οποία ανέφερε και ο κύριος Υπουργός, δηλαδή οι μικρές, οι μεσαίες, οι μεγάλες. Ας πούμε το 25% που ισχύει σήμερα θα γίνει 60, το 35-70 και το 45-80. Mm-hmm. Δηλαδή θα είναι ένα πλέγμα από προτάσεις που θα ξεκινάνε από τα κίνητρα και θα καταλήγουν σε έργα υποδομών, τα οποία θα έχουν έναν και μοναδικό σκοπό. Την αναπλήρωση της ανάπτυξης, την αναπλήρωση της έλλειψης της ΔΕΗ, με νέες επιχειρήσεις οι οποίες θα δώσουν θέσεις εργασίας. Αυτός είναι ο κύριος σκοπός, τουλάχιστον της Φλόρινας, νέες επιχειρήσεις με νέες θέσεις εργασίας. Τι θα βοηθήσει σε αυτό? Κίνητρα φορολογικά, κίνητρα ασφαλιστικών εισφορών, έργα υποδομής, αρδευτικά δίκτυα, νέες ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, ειδική ανάπτυξη μέσα από το ΚΑΦΚΑ Μιντέου και από κάποια άλλα αυτά που έχουμε εκεί, γεωθερμίας και οτιδήποτε έχει σχέση. Όλα αυτά μαζί λοιπόν με ένα σκοπό, τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Μάλιστα. Κύριε Βουλευτά, κάτι τελευταίο. Απλώς στο πλαίσιο της πληροφορίας, επειδή μάθαμε ότι το επόμενο διάστημα θα δει στην περιοχή μας ο Πρωθυπουργός, μήπως έχετε κάποια πληροφορία για την ακριβή ημερομηνία αυτής της επίσκεψης? Όχι, δεν έχουμε. Αυτό είναι μία επίσκεψη την οποία επεξεργάζεται εδώ και αρκετό καιρό ο Πρωθυπουργός. Αλλά λόγω όλων των μεγάλων προβλημάτων τα οποία ήρθαν εμβόλυμα, τα ελληνοτουρκικά, κορονοϊός και όλα αυτά τα σχετικά. Πιθανώς την επόμενη εβδομάδα, έτσι. Μάλιστα. Πιθανώς την επόμενη εβδομάδα. Ωραία, ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Νομίζω ότι θα είναι πολύ σημαντικό για την περιοχή. Το έχει επαναλάβει κατ' επανάληψη ο Πρωθυπουργός ότι είναι πρώτη του προτεραιότητα. Η επίσκεψη το δείχνει, οι δηλώσεις του το δείχνουν. Ο κύριος Χατζηδάκης, να ξέρετε ότι έχει δηλώσει πάρα πολλές φορές ότι η περιοχή έχει έναν ακόμα βουλευτή. Μιλάει πάντα για τον άξονα Φλόρινα, Κοζάνη και τα λοιπά, εννοείται όλη η Δυτική Μακεδονία, αλλά εννοεί κυρίως αυτό τον άξονα. Όλοι θα κρυθούμε βέβαια εκ του αποτελέσματος.